Καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε στην επίσημη πρώτη παρουσίαση του μη επεμβατικού προγεννητικού ελέγχου Claringo Test στην Ελλάδα. Καλώ το Διευθύνοντα Σύμβουλο του Science Labs, κύριο Επαμινόντα Βρετό, να ξεκινήσει την παρουσίαση. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ θερμά για την ανταπόκρισή σας στην πρόσκληση για την επίσημη παρουσίαση του πρώτου μοριακού τεστ μη επεμβατικού προγεννητικού ελέγχου, το οποίο θα εκτελείται εξ ολοκλήρου στην Ελλάδα. Η παρουσία σας μας τιμά ιδιαίτερα. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τους φίλους δημοσιογράφους του ιατρικού ρεπορτάζ που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Πιστεύω ακράδαντα στην ενημέρωση των πολιτών και στον έλεγχο του συστήματος υγείας, καθώς στις σημερινές συνθήκες που βιώνει η χώρα μας υπάρχει παραπληροφόρηση και αυθαιρεσία που εγίνουν ερωτήματα και θέματα ιατρικής δεοντολογίας και κοινωνικής ηθικής. Με τα λύπης μου, όλο και πιο συχνά διαπιστώνω ότι η οικονομική κατάρρευση της χώρας μας, κάτω από το βάρος του υπέρογου δανεισμού, συνοδεύονται και από μια σύμμετρη κατάρρευση θεσμών, αξιών που διατρέχουν τον κοινωνικό ιστό. Αντί στο κλάδο μας να γίνονται επενδύσεις στις νέες τεχνολογίες και να ενσωματώνεται η νέα γνώση ώστε να επιφολούμαστε όλοι οι επαγγελματίες και ασθενείς, κάποιοι επεξεργάζονται τεχνάσματα που στόχο έχουν το εύκολο κέρδος ή την απλή επιβίωση. Έτσι λοιπόν, πολλοί συναδελφοί μας αλλά και άνθρωποι εκτός του κλάδου έχουν γίνει διακομιστές δειγμάτων μη επεμβατικού προγεννητικού ελέγχου. Στην πρώτη κατηγορία ανήκουν τα άτομα χωρίς επαγγελματική ταυτότητα, καθώς και κάποιες εταιρείες στο διαδίκτυο με έντονη παρουσία στα κοινωνικά δίκτυα, που γίνονται συλλέκτες δειγμάτων και χρημάτων χωρίς να έχουν καμία ευθύνη απέναντι στο γιατρό και στον ασθενή. Αυτοί οι κύριοι και οι κυρίες πώς αυτοπροσδιορίζονται? Ποια είναι η νομική τους μορφή? Έχουν δηλωθεί και πού? Ποιες είναι οι ευθύνες και ποιες υποχρεώσεις τους? Ποια αρχή εποπτεύει τη δραστηριότητά τους? Οι δραστηριότητες τους, σε πολλές περιπτώσεις, επεκτείνονται και σε άλλους τομείς. Έχετε ακούσει βέβαια για ειδικές δίαιτες, από ανάλυση DNA, για το αν ταιριάζουν δύο σύντροφοι μεταξύ τους και το εφάνταστο DNA test για να βρουν το κατάλληλο σύντροφο, matchmaker test. Οι επαγγελματίες υγείας γνωρίζετε ότι αν σήμερα εξετάσετε με μοριακό μη επεμβατικό προγεννητικό έλεγχο έναν αριθμό εγγύων, η συντριπτική πλειοψηφία θα δείξει κυοφορία φυσιολογικού εμβρίου. Ερωτώ, ποιος ελέγχει αυτούς τους άγνωστους, αν όντως έχουν κάνει το τεστ ή αν παίζουν με τις πιθανότητες κρυπτόμενοι πίσω από το ποσοστό λάθος που εμπεριέχεται σε όλα τα είδη των εξετάσεων? Τι κάνει η πολιτεία γι' αυτό? Τι κάνει ο Ιατρικός Σύλλογος? Αγαπητοί φίλοι, εμείς στο Science Labs δεν ισχυριζόμαστε ότι θα εκτελέσουμε διαστημική ιατρική. Σας διαβεβαιώνουμε όμως ότι κάνουμε τη δουλειά μας σωστά, τίμια, γιατί σεβόμαστε τον εαυτό μας, τους συνεργάτες μας, τους ασθενείς μας και αυτό δεν μένει παρά να το διαπιστώσετε παρακολουθώντας την πορεία μας. Επιπλέον, εμείς τολμάμε. Ακόμα και στους δύσκολους καιρούς τολμάμε, γιατί βλέπουμε να ξεδιπλώνεται μπροστά μας ο νέος αιώνας της ιατρικής. Δεν ξέρω ποιο ποσοστό της κοινής νόμης έχει αντιληφθεί την επανάσταση στις βιοεπιστήμες και πόσο ενημερωμένοι είναι για τη νέα εποχή της ιατρικής. Όσοι όμως παρακολουθήσουν έστω και από μακριά τις εξελίξεις που δρομολογήθηκαν μετά την αποκρυπτογράφηση του ανθρώπινου γονιδιώματος και κυρίως την επανάσταση που έφεραν οι σύγχρονες τεχνολογίες ανάλυσης του γενετικού υλικού και συγκεκριμένα του Next Generation Sequencing, αντιλαμβάνονται ότι μπαίνουμε σε ένα νέο πολλά υποσχόμενο αιώνα της ιατρικής που αλλάζει άρδιν την ιατρική πράξη, τις παρεχόμενες ιατρικές υπηρεσίες, τη φαρμακολογία και άλλα. Η παρουσίαση του Claringo NIP Test, του πρώτου μοριακού τεστ μη επεμβατικού προγεννητικού ελέγχου που θα γίνεται εξ ολοκλήρου στο εργαστήριο Science Labs, είναι η αφορμή για να σας καλωσορίσουμε στη νέα εποχή της ιατρικής που φέρνει τη σφραγίδα της επανάστασης των genomics. Θα ακολουθήσει γρήγορη ενσωμάτωση της μοριακής βιοτεχνολογίας των genomics και σε άλλα πεδία της σύγχρονης διαγνωστικής, όπως το καρκίνο, κληρονομικά νοσήματα, συστημικές νόσους, φαρμακοοικονομική, λοιμώξεις και άλλα. Ξεκινάμε βασιζόμενοι μόνο σε 3 βασικούς άξονες. Ποιότητα παροχής υπηρεσιών, χρησιμοποιούμε μόνο IVD test και όχι in-house μεθόδους, τεχνολογία αιχμής και το βασικότερο, την πείρα μας. Η κλινική επιβεβαίωση των εργαστηριακών αποτελεσμάτων του τεστ
θα έχει την υπογραφή του ακαδημαϊκού καθηγητή κύριου Πάγκαλου, με 40 χρόνια παρουσία στο χώρο. Σεβόμαστε πάνω απ' όλα τον άνθρωπο επιστήμονα και τον άνθρωπο ασθενή. Δημιουργούμε συνεργατική άμυλα, χωρίς ανώφελους ανταγωνισμούς. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω περισσότερο. Σας ευχαριστώ πολύ και δίνω το λόγο μου στον αγαπητό και άξιο συνεργάτη μας, κύριο Κωνσταντουλάκη, να παρουσιάσει το πρώτο μοριακό μη επεμβατικό προγενετικό έλεγχο που γίνεται στη χώρα μας. Ευχαριστώ.